Dobra, on kurwa patrzył. Ja to nie pomagam. Δεν είναι πολύ γαμάτο το μικρό. Έχει πολύ. Αν μπείτε παιδιά θα έχει πολλές διαδικασίες των άλλων. Αυτό το μικρό είναι πολύ γάμο. Ούτε να πέσουμε δεν ξέρω. Με κουρολεύω. Ναι, γιατί θα σου πέσει το γαμότο. Θα σου πω τώρα τι θα πέσει. Αυτή με το βυσινή θα πέσει. Έλα ρε. Το πουλέ. Λέτε να το πούμε τι ωραία. Πάμε να φύγουμε. Έλα ρε. Πάμε να κάνουμε πασάγια να πούμε μετά. Μετά πάω. Βλέπετε εγώ να γελάτε με τα φωτογραφία. Αυτή έπεσε άσχημα. Χτύπησε το σαγόνι της. Έπεσε μπρούχικα. Καναμπόδα. Εσύ θα πέσεις. Εσύ θα πέσεις. Πάει το παιδάκι. Άντε παρέρα ρε γαμονικά, τι πέφτει. Μα γιατί δεν πάρουμε κανένα τέτοιο. Αυτό το μικρό μου αρέσει εμένα με το πράσινο. Όπα. Κοιτάξτε. Το σπίνει κιόλα. Κοντά τα πόδια, κοντά τα πόδια. Αυτός το παίζει με το καφέ και δεν μου αρέσει καθόλου. Ξανά πέσε! Δες το πάνω απ' έτσι. Αλλά έχει πέσει πάρα από 20 φορές το παιδάκι. Αυτός είναι το κίτρινο πράσινο σκαφό. Πάντως, τα σπάει ο μικρός. Τα σπάει τα μούτρα του. Βασικά, δεν το ξέρω, το έκανα μόνο πιο φορές. Όχι, ο μικρός παιδιά να πέσει. Να, πέρα πέσει. Ρε, το μικρό.